περιμένεις εδώ? Συγγνώμη, ποιος είστε, τι θέλετε? Ξέρεις πολύ καλά και ποιος είμαι και τι θέλω. Πες μου. Τι ζητάς από μας, τι γυρεύεις? Μάλλον με μπερδεύετε με κάποια άλλη. Είναι εισιτήρια για ένα live που σίγουρα θα της αρέσει. Πάρτα και δεν θέλω να σε ξαναδώ. Αναλία, σε παρακαλώ. Δώσ' μου μια κλειδιά πριν να αφήσεις, σε παρακαλώ, να τα έχω. Αρέσκει σου δάμε. Είναι πολλά όμορφα. Τούτο είναι το σπίτι μας για 2 μέρες. Τι πράγμα? Δεν θα πιστέψεις τι είναι. Τι? Είπε μου ότι αγαπάμε. Και το θέλω να σε βοηθήσω. Όχι, τίποτα θα κάνει. Περίμενε. Καλά, να πω να πιω μια καρέκλα. Όχι, εγώ να σου φέρω. Μην έσαμε. Ναι! Είναι δυνατόν! Ήμουν η κοπέλα του αδελφού του. Και τι φταίει ο Χριστιανός? Ο έρωτας, μάνα μου, εσύ ρώτα μας σε χτυπά κατά κούτελα. Νικό, όπως και να έχει, έπρεπε να της μιλήσεις ψύχραιμα. Έτσι θα μπορούσε να μάθεις κάτι. Ενώ τώρα το μόνο πράγμα που κατάφερες είναι να την τρομάξεις. Ο Κωστής είναι δάμε, σωστά? Σωστά. Θα μπορούσε δηλαδή η Λενάδα μας ωραία και καλά να πει του Ανδρέα ότι αγαπά ακόμα τον Κωστίν και να του το κόψει μια καλή. Είπες του τον Ναταλία μου? Αφού ξέρει το. Σε καταλαβαίνω. Αν ήθελε κάτι στο νοσοκομείο, γιατί να περιμένει απ' έξω. Έλατε, εγώ πιστεύω ότι τη Βίκη περίμενε. Ναι, αλλά γιατί, τι θα μπορούσε να κάνει? Δεν ξέρω, δυστυχώς δεν θα το μάθω ποτέ γιατί το χειριστήκα λάθος. Θα είναι πιο προσεκτική από εδώ και πέρα και δεν θα μπορέσω να τη στριμώξω εύκολα. Σωστά. Κοίταξε, θέλω να μάθω αν την είδατε με κάποιο μες στο ξενοδοχείο. Εντάξει, δεν έχω δει κάτι, ούτε έχει πέσει κάτι στην αντίληψη μου, αλλά αν δω θα σας ενημερώσω αμέσως. Ναταλία, που μόλις τώρα ήταν να ερχόμουν να σε ρωτήσω αν χρειάζεσαι κάτι. Γιατί? Ήρθε ο Ανδρέας. Γεια. Καλά, εσύ? Ήρθε να πάμε απέναντι στο καφέ να της συμπίσουμε κάτι. Ενώ και να πάμε. Ναι. Αυτός, τι ήθελε? Γιατί ρωτάς? Δικά μου θέματα, τι ήθελε? Τίποτε. Επιτρέπετε να σου πω γιατί. Για όνομα του Θεού. Είναι ο πρώην άντρας μου, ο Νικήτας. Α, ναι. Εκεί με τι δικαιολογία δεν πλησιάσω? Καμία δικαιολογία. Θα το φτιάξουμε εμείς, να φανεί τυχαίο. Δεν ξέρω. Θα πληρωθείς κατάλληλα. Εντάξει, τα λεφτά τώρα είναι το τελευταίο πράγμα να σκεφτούμε. Δάμε κινδυνεύει μια φίλη και πρέπει να τη βοηθήσουμε. Ναι, κι εγώ. Είναι να ανησυχώ. Άπη μου, νομίζω εμείναμε. Τι εννοείς εμείναμε? Εμείναμε. Το πιστεύω. Μπορείς να μου πεις τι κάνεις? Τι κάνω? Χθες το βράδυ μου έλεγες πως μ' αγαπάς και τώρα πουλάς ερώτες στην καημένη την τώρα. Ευχαριστημένος. Απόλυτα. Θα πας περήφανη. Προχωράμε στην επόμενη κίνηση. Τι έγινε, ναι σαζέτε? Θωρείς. Θωρώ γι' αυτό λάλο. Να απελπιστώ. Περίμενε ρε αγάπη μου και να το σάσω. Πώς δεν να το σάσεις ρε Ελευθερία, εις τους εγωισμούς, έχει τόση ώρα που προσπαθείς και δεν γίνεται τίποτε. Να δει. Παρέτα ρε Ελευθερή που παρέτα μάνα. Είμαι επαγγελματίας ταξιτζής και να με βάλει που κάτω του τη βλάβη. Κάμε λίγη υπομονή. Πώς είναι υπομονή να κάνω? Και τι θέλει να κάνω ρε αγάπη. Πώς θα πιάω δική βοήθεια να έρθει. Το τηλέφωνο σου κάτσε η μπαταρία του και εγώ με παίζω μες στη θάλασσα. Κάποιος μαθημάτιασε, δεν εξηγείται διαφορετικά. Για να σου κάνω μια ρομαντική έκπληξη. Είπε και στους κορές ότι δεν ξανακάμες κάμπινγκ. Και ούτε θα ξανακάμω. Γιατί ρε αγάπη μου. Γιατί δεν θέλω Ελευθερή μου να γεννήσω μας σε κανένα πράχο σαν τον πιγκουίνο. Δώσ' μου το τηλέφωνο σου να δοκιμάσω. Μου να κάνω ρε αγάπη μου. Αφού το τηλέφωνο μου έπαιζε μες στη θάλασσα. Εν τηλέφωνο και είναι υποβρύχιο. Έλα να. Θα μένει να φύγω τα κόκκαλα μου. Του να μην το ξαναπείς ούτε για αστείο να. Κάτι να σκεφτούμε. Για να σκεφτούμε πρέπει να έχουμε και νου. Και εμείς οι δυο δεν έχουμε νου έτσι όπως τα καταφέραμε.
Γιατί με κοιτάζεις έτσι, τι νομίζεις πως κάνεις? Το τι κάνω εγώ με την τώρα είναι δικός μου λογαριασμός. Εσένα δεν σε ενδιαφέρει. Κάνεις μεγάλο λάθος. Γιατί? Γιατί εγώ είμαι υπεύθυνη για τις σχέσεις σας. Υπεύθυνη? Όπου κι ως πού? Εγώ σας συστήσα. Και στο κάτω-κάτω είναι υπάλληλος μου, τώρα νοιάζομαι για εκείνη. Μη φοβάσαι, είναι μεγάλα κορίτσι και ξέρει τι κάνει. Μπορεί να προσέχει τον εαυτό της. Κανείς δεν μπορεί να προσέχει τον εαυτό του, ερωτευτεί. Αν δεν έχεις σοβαρό σκοπό, αν δεν τη βλέπεις όντως για σχέση, σε παρακαλώ κόψε το σπεν νωρίς. Ναταλία, είμαστε μεγάλα παιδιά και ξέρουμε και τι θέλουμε και τι κάνουμε. Α, ναι. Αν της πω δηλαδή της τώρα στο ρότι εψές μου είπες πως μ' αγαπάς και σήμερα τη φυλάς, θα την πειράξει? Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί κάνουμε αυτή τη συζήτηση τώρα. Μπορείς να ξεχάσεις τι έγινε χθες, ρε παιδί μου? Πες πως δεν έγινε ποτέ. Πώς? Πώς μπορείς να διαγράψεις κάτι τόσο σημαντικό? Δεν γίνεται. Γίνεται. Εκτός κι αν δεν μπορείς να το διαγράψεις, διότι νιώθεις κι εσύ κάτι. Είχα καιρό να χαλαρώσω λίγο. Κι εγώ το ίδιο. Έχω ζοριστεί πολύ τελευταία. Φυσικό είναι, έχεις τώρα τη μικρή σου. Να κινείς την καλύτερη της φάση. Από εδώ και πέρα κάθε φάση θα σου φαίνεται καλύτερη. Δεν το φανταζόμουν πριν μείνω έγκυος. Τώρα μου φαίνονται όλα διαφορετικά. Και εσένα σου συνέβη το ίδιο. Ναι, έτσι ακριβώς. Μόνο που εγώ τον Άρη τον μεγάλο ομώνυμο. Ο Νίκος δεν ήξερε. Ούτε ο Άρης ήξερε για τον πατέρα του. Είχε κατάθλιψη τότε. Το κράτησα κρυφό 16 χρόνια. Δεν ήταν εύκολο. Κάποιες στιγμές το μετάνιωνα, αλλά δεν έβρισκα το θάρρος να πω την αλήθεια. Εγώ είμαι σίγουρη γι' αυτό. Πιστεύω και σου εύχομαι να μην το μετανιώσεις ποτέ. Πάντως ο Νίκος δεν είναι ο ίδιος με τον Νικήτα. Ο Νικήτας είναι εγωιστής. Θέλει πάντα το συμφέρον του. Προφανώς γι' αυτό που απομακρύνθηκες κι εσύ. Ο λόγος που απομακρύνθηκα είναι ότι δεν άντεχα να είμαι δίπλα του και να του κρύβω κάτι τόσο σημαντικό. Νόμιζα ότι ήταν για τους δικούς σου λόγους. Δεν το είπα για να νιώσεις άσχημα. Έτσι κι αλλιώς δεν πίστευα ότι με τον Νικήτα θα είχαμε πολύ μέλλον. Τώρα πια δεν θα το μάθω και ποτέ. Δεν είναι ότι φοβάμαι μην αποτύχει η σχέση. Απλά δεν θέλω να ξαναζήσω την ίδια ενοχή. Εννοείς όπως με τον Νίκο? Ναι. Εμείς οι δύο έχουμε κάτι κοινό. Θέλησαμε να αλλάξουμε τα δεδομένα για τα παιδιά μας. Έχεις μια καλή δικαιολογία γι' αυτό, όπως είχα κι εγώ. Γι' αυτό σε καταλαβαίνω και θα κρατήσω το μυστικό σου. Ευχαριστώ. Πέρασε η ώρα, πρέπει να πάω στο ξενοδοχείο. Πρέπει να πάρω και να στείλω mail στο γραφείο. Α, νόμιζα ότι έχεις πάρει άδεια. Άφησα έναν άλλο συνάδελφο στη θέση μου, αλλά υποσχέθηκα ότι θα βοηθάω από μακριά. Είσαι εργασιομανής τελικά. Ευτυχώς ή δυστυχώς είμαι. Λοιπόν, μπορώ να σε κεράσω εγώ? Όχι, εγώ θα κεράσω, είναι δικά μου, εγώ σε κάλεσα. Καλά, σε ευχαριστώ. Την άλλη φορά όμως εγώ, εντάξει. Πάω 2 λεπτά στην τουαλέτα και μετά φεύγω. Να ζητήσουμε βοήθεια. Με κάνεις έτσι, ρε αγάπη μου. Τι? Δώσ' μου το τηλέφωνο σου ξανά. Δώσ' μου το. Εντάξει, να πάω να ζητήσω βοήθεια με. Πού να πάεις? Θα πάω να κάνω ότοστο. Ποιος θα σταματήσει να σε πιάει, ρε αγάπη μου? Ποιος είναι να σταματήσει? Είμαι έγκυος, θα σταματήσουν οι πάντες. Θα μείνεις δαμέ εσύ, έλα κάτσε δαμέ. Έλα κάτσε δαμέ, βουίζου. Και να πάω εγώ. Κι εγώ? Να μείνεις δαμέ να με περιμένεις. Όχι, θα μείνω μόνοι μου μες στις ερημιές. Άντε. Τι δεν μπορεί να κάνω, ρε αγάπη? Να σαϊκώ να πάει μέσα στα αυτοκίνητα του καφενού, του καφενιστικού φορτηγατζή. Με λες βλακές τώρα, σε πιάσε να κάνεις το ζηλιάρι. Εν τον κάνω, είμαι ζηλιάρι. Εντάξει, να μείνεις δαμέ να περιμένεις. Θέλω. Λειτουργεί. Λειτουργεί. Δεν έχει σήμα. Δεν έχει. Όχι. Όχι έχει. Περιμένω. Όχι. Δεν έχει. Τι θα κάνω? Όχι. Ναι.
Ναι. Α! Η Σίμα! Πώς σου ήρθε τούτον τώρα? Πώς μου ήρθε? Η συμπεριφορά σου. Α, η δική μου συμπεριφορά που είναι λάθος. Ναι, είναι υπερβολική. Εντάξει, νόμιζα δοκιμόσουνα και σου είπα κάτι που ένιωθα. Γίνεται να το ξεχάσουμε αυτό να τελειώνουμε? Σαν να μην έγινε ποτέ, ας πούμε. Ακριβώς. Εγώ τώρα είμαι με την Τώρα. Περνάω καλά και θέλω να συνεχίσω μαζί της. Οπότε η συμπεριφορά σου σε ένα πράγμα μόνο οδηγεί. Ποιο? Ότι ζηλεύεις. Είσαι τρελός, δεν μπορώ να συζητήσω άλλο μαζί σου πραγματικά. Όταν χωρίσεις με την Τώρα, μην έρθεις σήμερα να κλαις, εντάξει. Γεια. Ναι, Ελπίδα. Ναταλία, βοήθεια! Τι έπαθες, τι συμβαίνει? Κάτι με την υγεία σου? Όχι, το ταξί είναι χάλασε. Έλα ρε Ελπίδα, με κοψοχόλιασες με. Εντάξει, είναι αυτοκίνητο, τα αυτοκίνητα χαλού. Ναι, αλλά είμαστε σε μια παραλία στη μέση του πουθενά. Και η οδική βοήθεια δεν μπορεί να έρθει. Έλα με το αυτοκίνητο σου να μας βοηθήσετε να φύγουμε. Εξήγα μου που είσαι να έρθω. Ναι, ξέρω. Πού επίδεσαι μπήκετε μες στα κάματα? Να σε ξαναπιάσω που να κοντεύω και θα τα θυμούμε. Άντε, για έρχομαι. Τι έγινε? Η Ελπίδα και ο Λευτέρης. Έμεινα με το ταξί σε μια ερημική παραλία και πρέπει να πάμε το αυτοκίνητο μου για να το ξεκινήσουν την μπαταρία μου. Αλλά αφού δεν έχω πόλους εγώ, πώς να πάω? Εντάξει, πάμε το δικό μου αφού είναι παρκαρισμένο απέναντι. Εσένα είναι σπίτι και έχω και καλώδια για απ' όλα. Πάμε. Έχεις σίγουρα? Ναι. Πάμε. Τόσο πολύ βιάζεσαι. Κάτι προέκυψε, πρέπει να πάω στη δουλειά. Εντάξει, πάμε. Όχι από εδώ. Πάμε από εδώ, Γιατί? Είναι κάποιος έξω και δεν θέλω να πάω από εκεί. Ποιος? Ο κύριος Λευκόπουλος. Ποιος είναι ο κύριος Λευκόπουλος? Ένας κύριος στην εταιρεία που του χρωστάω κάτι φακέλους. Α, εντάξει, τότε Πάμε. Α, λοιπόν, υπάρχει κάποια έξοδος... Ναι, η έξοδος στην μοίρα. Α, είσαι τέλειος. Συγγνώμη, πραγματικά συγγνώμη, Έλλη μου, αλλά είναι περίεργος αυτός ο τύπος. δεν πειράζει, εντάξει. Λοιπόν, πάω για το ξενοδοχείο. Ναι, θέλεις να πάμε, το αυτοκίνητο μου είναι εδώ. Είπες ότι βιάζεσαι να πας στη δουλειά. Βιάζομαι, αλλά 10 λεπτά είναι σιγά, τι απόσταση. Εντάξει, τότε πάμε, αν δεν σου κάνει κόπο. Ωραία. Μόλις τελείωσα και πάω να σε πάρω. Είχαμε νέα από τον Μάρκο. Είδαν την κοπέλα. Θα πήγαινε να τη συναντήσει χτες, αλλά δεν με πήρε ακόμα. Καταφωνεί μόλις ήρθε. Έλα. Θα σε πάρω αργότερα. Πήγες. Τι βρήκα? Και. Τι έγινε? Μόλις με είδε έπαθε σοκ. Καλά, αυτό το περίμενα. Θα σε μπέρδεψε στην αρχή με τον αδερφό σου. Συζητήσατε, βγάλεις καμιά άκρη? Κοίτα, δεν μπορούσα να της πω στα αίσια τις υποψίες μας, αλλά από τα λίγα που άκουσα από το στόμα της, είμαι σχεδόν σίγουρος ότι αυτή τα κάνει όλα. Γεια σου, Νικήτα. Πάμε. Πώς είσαι, Έλια? Καλά. Λοιπόν, πάμε γιατί βιάζομαι. Γεια. Τι σου είπε δηλαδή, πώς έβγαλες αυτό το συμπέρασμα? Κοίτα, καταρχήν, όταν μιλάς μαζί της δεν μπορείς ακριβώς να βγάλεις συμπέρασμα. Εκτός κι αν είσαι γιατρός. Τι εννοείς? Ψυχίατρος.
καημένη είναι... έχει τα καταλόγιστο, είναι 200 παραλήρημα. Σε παραλήρημα δηλαδή? Έχει αιμονή με το θάνατο. Δεν μπορεί να δεχτεί το θάνατό του. Μου έλεγε συνέχεια ότι είναι και θα είναι ο μόνος άντρας στη ζωή της. Κατάλαβα, έχει διαταραγμένη προσωπικότητα. Ναι. Και ότι τη διατάζει. Ωραία. Τι θα κάνουμε τώρα με μια τρελή? Ακούει τη φωνή του. Ακούει τη φωνή του? Ναι, της δίνει οδηγίες πώς να σας εκδικηθεί. Κατάλαβα, δηλαδή, πολύ σοβαρή περίπτωση. Είναι εντελώς τρελή, είμαι σίγουρος, δεν χρειάζεται βοήθεια. Βοήθεια, αλλά τι προτείνεις να κάνουμε, Μην βιάζεσαι. Τι να μην βιάζομαι, εδώ πέρα πρέπει να κινηθούμε γρήγορα. Δεν το καταλαβαίνεις αυτό? Μια τρελή μας απειλεί. Εντάξει, δεν είπαμε, θα βγω εγώ μπροστά. Θα μπεις εσύ μπροστά και τι μπορείς να κάνεις? Πρέπει να σκεφτούμε κάτι άλλο πιο... Θα γίνει, κοίτα, κατάφερα να κερδίσω την εμπιστοσύνη της. Ωραία. Και? Πιστεύω πως θα καταφέρω να την πείσω να πάει να δει έναν ειδικό. Και τι θα κάνει ο ειδικός? Θαύματα? Θα μπορέσει να την κάνει καλά? Πόσο γρήγορα μπορεί να γίνει αυτό? Δεν ξέρω, το συντομότερο δυνατό. Στο μεταξύ όμως θα την έχω από κοντά, μην κάνει τίποτα εναντίον σας. Μάρκος, ευχαριστώ. Δηλαδή, αν δεν ήσουν εσύ, θα ήμασταν στο πουθενά. Μην το συζητάς, τώρα ο καθένας στη θέση μου το ίδιο θα κάνει. Συγγνώμη, τι κάνετε να με? Τρομάξαμε να σας βρούμε. Ήταν ιδέα του καλού μου. Ναι, πήγαμε να της κάνουμε μια έκπληξη, να περάσουμε τσιλό ρομαντικά, αλλά... Αλλά δεν το έχει η μοίρα μας. Τέλος πάντων, ελευθερία στις κουβέντες και τελειώνε. Ξεκινά το αυτοκίνητο, να πας σε φύγουμε καμιά στιγμή. Άντε, έλα να δούμε αν έχεις πόλη να το ξεκινήσουμε. Πώς την ευχή βρεθήκες εσύ δάμε με τούτον? Γεια σας. Είστε καλά? Ναι, μια χαρά. Πάντως, όπου να είναι τελειώνα, άμα θέλετε να μιλήσετε σε κάποιον άγνωστο που είναι όμως τάφος, Σε ευχαριστώ που είσαι τόσο διαθέσιμος, αλλά γιατί να σε φορτώσω με τα δικά μου. Όπως θέλετε, εμένα είναι χαρά μου. Είμαι διαθέσιμος. Σε ευχαριστώ, είσαι πολύ καλός. Ναι. Και εσείς είστε πολύ ευγενικοί. Να είσαι καλά. Ναι. Πότε έγιναν το όλα και εγώ το πήρα χαπάρι? Γιατί εγώ επήρα το. Πάντως, το να τσακωθείτε επειδή σου είπαν ότι σε αγαπά και να ανεβριάσεις πολλά καταλαβαίνω. Το πώς ευρεθήκετε μετά μαζί δάμε δεν το καταλαβαίνω, ρε παιδί μου. Αφού εξηγώ σου, επίε με την τώρα στο καφέ να φάνε, πήγα και εγώ τυχαία να πάρω ένα σέντο και επίνασα. Είδα τον Τζαμέξα, τσακωθήκαμε. Τι πρωτότυπο. Και μετά στην ώρα και με τηλεφώνουν εσύ, πρέπει να έρθουμε. Και επειδή ήταν πιο κοντά το αυτοκίνητο του, ήρθε ένα δικό του. Μάλιστα. Και εσύ εδέχτηκες να πάει με το αυτοκίνητο μου. Τι ήταν να κάνω, να σταθήκω δάμε μόνη σου. Πρέπει να έρθω αφού. Ας σε πολύ να σπάσει το γος της. Πάντως κάτι πρέπει να έχει το σόι τους για να σε νευριάζουν τόσο πολλά τσιθκιό. Ρε, ξέρεις ότι έκλεισε το κινητό του και υποψιάζουμε πως άλλαξε νούμερο και μου το είπε. Πώς είναι δυνατό ρε το πράγμα? Ξέρω πραγματικά, νιώθω πολλά πιεσμένη μαζί, δεν ξέρω τι να κάνω. Ναταλία μου, υπάρχουν πιο σημαντικά προβλήματα από το να σε θέλουν πιο άντρες και εσύ να νευριάζεις μαζί τους. Ωραία, συγγνώμη. Χάνω και εγώ το μέτρο κάποτε. Έχεις και εσύ προβλήματα, σου ζαλίζωσα με τα ερωτικά μου. Συγχωράμε. Δεν με πειράζει. Κάμνεις μου καλό, γιατί έτσι νιώθω σαν την ελπίδα που ήμουν παλιά. Εξάλλου είπα σας, δεν θέλω να με κάνετε να νιώθω ότι είμαι άρρωστη. Τούτα συζητώ με τη Βίκη στο νοσοκομείο και μετά θέλω να ασχολούμαι με τα δικά σας. Έτσι νομίζω να μπορέσω να σταθώ ξανά στα πόδια μου. Καλημέρα. Καλημέρα, ξέρεις που είναι η Έλλη? Η Έλλη έχει βγει με ο φίλων της. Μάλιστα. Καλά, εσύ τι κάνεις, αφού η Έλλη έχει φίλο, ευκεί μαζί του.
Κώστε τα έχει χαμένα. Μόνο χαμένα. Είναι για δέσιμο. Κρίμα. Κρίμα, ναι. Από τη μία άποψη είναι κρίμα, αλλά από την άλλη εμείς τη φταίμε. Θα πάω να την βρω. Δεν νομίζω ότι αυτό είναι καλή ιδέα. Να μιλήσουμε σαν γυναίκα προς γυναίκα. Είμαι σίγουρη ότι είναι να καταλάβει. Εγώ πάλι είμαι σίγουρος ότι δεν θα καταφέρεις τίποτα. Αν της πω πόσον κάθαρμα ήταν ο Θάνος, τότε θα δει ότι του άξιζε να πεθάνει. Δηλαδή, τώρα, ειλικρινά τώρα, πιστεύεις ότι θα καταφέρεις να κάνεις κάτι με αυτή τη γυναίκα? Πιστεύεις ότι θα καταφέρεις να την πείσεις? Γιατί όχι. Δεν νομίζω να ξέρει τι άνθρωπος ήταν. Αποκλείεται να της εφερόταν όπως εφερόταν σε μένα. Βίκυ, επειδή δεν καταλαβαίνεις, εγώ δεν πρόκειται να σε αφήσω να κάνεις τίποτα. Δεν θα σε αφήσω να τη δεις. Γιατί, Νίκο? Γιατί η κοπέλα έχει αιμονές, είναι τρελή. Το καταλαβαίνεις, όλη μέρα κάθεται και φτιάχνει σενάρια με το μυαλό της. Πώς θα μας εκδικηθεί. Και αν σου επιτεθεί μόλις σε δει. Και τι θα μου κάνει? Χειρότερα από όσα επέρασα. Νίκο, αφήσ' με να πάω. Θέλω να τελειώνω μιαν και καλή με την ιστορία. Εντάξει, Λευτέρη. Εντάξει, εσάσαμε τα ούλ. Ωραία. Επιτέλους, να πάω σπίτι μου, να κοιμηθώ στο κρεβάτι μου. Έχω μια καλύτερη ιδέα. Και δεν πάμε στα ξεχείο με κοντά να μείνουμε. Να μας μείνει η ταλαιπωρία. Σωστά. Εσείς γιατί έρχεστε μαζί μας? Όχι, δεν μπορώ. Έχω δουλειά στη Λευκοσία εγώ. Κι εγώ το ίδιο. Γιατί κορίτσιο, έλα τελείω να ξεσκάσεις, να νιώσεις πιο καλά. Ρε, μα έχω πολλά ραντεβού. Κάτσε να πάρω τηλέφωνο την τώρα να δω αν μπορεί να μου τα ακυρώσει. Την τώρα. Μη μου πεις πως δεν της είπες πως φύγαμε. Πρέπει να την πάρω τηλέφωνο. Μέχρι στο καφέ. Τι να της πω. Τι γυρεύουμε εδώ. Ήρθετε να βοηθήσετε εμάς, δεν έκαμνετε κάτι κακό. Εσύ δίκιο είναι η ελπίδα. Έλα τώρα. Δεν μπορείς να πιστέψεις τι έγινε εδώ, Δεν μπορείς να πιστέψεις. Λέ, τι κάνουμε εγώ με την Έλλη, δεν γίνεται, εντάξει. Ναι, αλλά όταν μου ζήτησες να μάθω πληροφορίες, δεν ήταν. Τώρα να μου αλλάξει δηλαδή. Ξεκινήσαμε και τα μαθήματα. Όχι, απλά λέω σου ότι χάνεις τον χρόνο σου, γι' αυτό είναι ανάγκη να πάεις μέσα. Πάω να περιμένω στην πάση. Όταν να επιστρέψει να σου το πω, γιατί δεν χάνεις τον χρόνο σου αδίκο. Με το αζημίωτο φύσικα. Φυσικά. Ό,τι πεις. Δεν καταλαβαίνω τι κάνεις τώρα. Δεν ανάγκη να πεις την τώρα να έρθει. Τι να κάνω, αφού μου το ζήτησε αμέσως. Να της πεις πως δεν γίνεται. Δεν μπορώ να λέω ψέματα. Και έτσι κι αλλιώς μ' άρεσε η ιδέα να περάσουμε το διήμερο μαζί. Εσένα ποιο το πρόβλημά σου? Άμα λείπουμε και οι δύο, θα μείνει ο εκδοτικός οίκος μόνος του. Έχουμε δουλειά στη Λευκοσία. Δεν θα μείνει ο εκδοτικός οίκος μόνος του, αφού ξέρεις να τα κανονίσει όλα πριν φύγει. Και θα περάσει και από το σπίτι σου να σου πάρει μαγιό. Ναι, το μαγιό μου έλειπε, τι να σου πω. Άντε ρε παιδιά, τελειώνετε να μπείτε μέσα ή να μείνετε να μείνετε στον δρόμο. Συγγνώμη, έχεις δίκιο. Να το πράσω το δικαιωμάτι. Άι στον τζετό μου, κόρη μου, να φέρει την τώρα, αν πας και ρεμίσει λίγο. Θέλω να το δω μαζί, γιατί ένα χωδό, αφού ξέρω πως είναι τέλει. Σκέφτομαι να το πω. Ωραία μέρα, Ναι. Όλες οι μέρες ωραίες είναι τώρα. Τόσο ωραία μέρα και δεν βγήκατε μια βόλτα. Μια χαρά είμαι και εδώ. Πού να πάω, δεν έχω κανένα παρέα που να γυρνάω μόνη μου. Μπορούμε να πάμε μαζί. Τελειώνω σε λίγο. Άμα θέλεις, μπορώ να σου πάω σε ένα καταπληκτικό μέρος. Συγγνώμη, μου την πέφτεις. Όχι βέβαια. Όχι, συγγνώμη.
Απλά ήθελα να φανώ ευγενικός. Όχι ότι δεν είστε ωραία κυρία. Εντάξει, δεν πειράζει, δεν έκανες και κάτι τρέχικο. Συγγνώμη αν σας έφερα σε δύσκολη θέση. Δεν πειράζει. Απλά περιμένω τον πρώην άντρα μου, τη φίλη του και το γιο μας. Να πάμε να φάμε. Όπου να είναι θα περάσουν να με πάρουν. Ωραίο πράγμα η οικογένεια. Να είστε καλά. Βίκη, σε παρακαλώ, σε παρακαλώ. Πιστεύω ότι αν πας να τη βρεις θα τα κάνεις χειρότερα. Ας αφήσουμε τουλάχιστον τον Μάρκο να πάει να τη βρει, να κάνει μια προσπάθεια. Τον Μάρκο? Ναι, τον Μάρκο. Και τι μπορεί να κάνει παραπάνω από μένα ο Μάρκος? Ίσως η ομοιότητά του με το Θάνο να την επηρεάσει, να την πείσει να σταματήσει. Είδες τι είπε ως άνθρωπος είναι ο Μάρκος? Αν η κοπέλα είναι τρελή, δεν θα καταφέρει τίποτε. Τουλάχιστον ας του δώσουμε μια ευκαιρία να προσπαθήσει, και αν δεν τα καταφέρει θα προσπαθήσω να το κάνω εγώ. Εντάξει. Ας γίνει έτσι και βλέπουμε. Έλα. Άντε τώρα θέλω να πάω να τη φαστείς. Έχω πει στην Έλλη ότι θα πάμε από το ξενοδοχείο να την πάρουμε και θα βγούμε έξω να πάμε με τον Άριο. Νίκο, δεν μπορώ, είμαι κουρασμένη. Έλα ρε μωρό, κάνε μια προσπάθεια. Πάμε, έλα. Μην μου χαλάς το χατήρι. Σε παρακαλώ. Να πάεις εσύ και να ζητήσεις της Έλλης συγγνώμη εκ μέρους μου. Όπως θέλεις. Είχα δύσκολες περιπτώσεις σήμερα, αν έχω άλλες αντοχές. Ωραία, εντάξει. Οκ, μην έρθεις. Ξέρω ότι μπορεί να περάσεις καλά και χωρίς εμένα. Όχι, δεν μπορώ να περάσω καλά χωρίς εσένα, αφού το ξέρεις αυτό. Δεν θέλω. Και θέλω, σε παρακαλώ, να μην ανησυχείς, εντάξει. Θα δεις τι θα καταφέρουμε. Πιστεύω ότι ο Μάρκος θα καταφέρει να την πείσει. Μακάρι να το πίστευα κι εγώ. Μάτια μου. Τίποτα αν φοβάσαι, τίποτα. Άιστος να τα βρουν μόνοι τους, να μην ανακατώθεις εσύ. Ούτε να ξανακούσω ευθύο το όνομα του Ανδρέα, πραγματικά. Ναταλία! Πού είναι ο Ανδρέας? Δεν ξέρουμε, κάπου θα γυρίζει. Γεια. Έφερα σου κάτι ρούχα, θέλεις περνά μετά από το δωμάτιο να τα πιάσεις. Ευχαριστώ που μπήκες στον κόπο. Σιγά, τι κόπος. Πάντως ήταν πάρα πολλά ωραία ιδέα του Άντρεα να έρθουμε εδώ. Τέλος πάντων, πάω να τακτοποιηθώ εγώ. Μιλούμε μετά. Ερκάζουν πάρα πολλά με τον Ανδρέα. Εντάξει, θα ξαναμιλήσω για το σούσιο. Άρα Μαρίνα. Έλα Μαρίνα μου. Έλα, μήπως ξέρεις που είναι η Ελπίδα? Ψάχνω την Τζεσί κλειστό το κινητό της. Μην ανησυχείς, είμαστε μαζί σε ένα ξενοδοχείο και ρουφά το κοκτέιλ της. Καλά, πώς βρεθήκατε εκεί? Μεγάλη ιστορία, σε λέμε τα από κοντά. Καλά, εντάξει. Επειδή είσαστε μαζί, μπορείς να με βάλεις σε ανοιχτή ακρόαση να με ακούει και η Ελπίδα? Βεβαίως. Σ' ακούμε. Έλα ρε ψυχή, τι γίνεται? Τώρα να σου πω καλά, χάλια είμαι. Και εσύ τι έπαθες? Με την Έλλην και τον Νικήτα. Καμάτα μαντάρα, δεν ξέρω πώς θα έμπληξε έτσι. Τι γίνεται εδώ? Γιατί μου είπες ότι η Έλλη έφυγε από το ξενοδοχείο? Δεν καταλαβαίνω, γνωρίζεστε? Ναι, γνωριζόμαστε. Ρώτησα τον προηγουμένως αν είσαι στο ξενοδοχείο και μου είπε ότι βγήκες. Γιατί του είπες ψέματα? Συγγνώμη, δεν κατάλαβα. Νόμιζα ότι είχατε βγει, δεν το έκανα τις επίτηδες. Πρέπει να πάω όμως γιατί έχω δουλειά. Δεν μ' αρέσει αυτός. Θα τον ψαρέψω μετά να μάθω τι έγινε γιατί μου είπε ψέματα. Εσύ τι κάνεις εδώ? Ήρθα για να μιλήσουμε. Αφού δεν καταφέραμε να σταυρώσουμε κουβέντα, σε άρπαξε Μαρινάρο. Ενοχλώ, αν θες να μην μας δει ο φίλος σου μαζί, φεύγω, δεν υπάρχει πρόβλημα. Φεύγουμε που λαλείται από την πίσω πόρτα και ξαφνικά βλέπω τον μπροστά μου. Τι να πω? Αλήθεια τώρα έπαθες έτσι λαχτάρα? Καλά ρε Μαρίνα μου, τι έπαθες και φιλομώνεις τους τα ψέματα? Αν το καταλάβουν τι θα γίνει? Δεν ξέρω ρε αγάπη μου, ανησυχώ. Που τη μια υποσχέθηκε μου η Έλλη ότι θα πει τίποτε στον Νικήτα, αλλά κάθε φορά που τους βλέπω μαζί ζώνω με τα φίδια. Τι να σου πω, δεν ξέρω.
Μάνα μου, σταμάτα. Στο τέλος έτσι όπως τα κάνουμε στα φάει και ξύλων, καταλαβαίνεις το. Αποκλείεται, δεν μπορώ να το ρισκάρω. Ωραία, και πες ότι τα ξαναφτιάξα. Αφού η γυναίκα πες ότι δεν θα πει τίποτε. Εδώ και σου την υπόσχεση της. Ναι, πολλές φορές μάλιστα. Εντάξει, έχετε δίκιο. Ας συνεχίσω έτσι ένα σαλτάρο. Α, είδες. Καλά που το κατάλαβες και μόνη σου. Εντάξει, θα κάνω τίποτε. Ας ελπίσουμε ότι θα μιλήσει ο ένας τον άλλον. Και ας ελπίσουμε ότι θα ανακαλύψουν τα ψέματα που τους είπα και τους δύο. Για ποιο φίλο λες, δεν καταλαβαίνω. Τον Νίκο περιμένω να πάμε για φαγητό. Θα ερχόταν και ο Άρης. Αλλά μου έστειλε μήνυμα ότι θα πάει με την παρέα του σε μια συναυλία. Να σου πω, άστα σάπιο τώρα. Αν έχεις φίλο και είσαι ερωτευμένη, πες του μου, δεν έχω πρόβλημα. Το έχω ξεπεράσει, απλά δεν ήθελα να ξέρω τι καλύτερο έχει αυτός από μένα. Μα δεν έχω, λέμε. Πώς σου ήρθε, ποιος το είπε? Αυτό το λαμόγιο αχθοφόρος. Δεν καταλαβαίνω, γιατί να σου πει τέτοιο ψέμα. Δεν έχω ιδέα. Άσε, θα το ψαρέψω μετά να μάθω. Πάντως, μια και αρχίσαμε να είμαστε ειλικρινείς μεταξύ μας, μπορείς και εσύ να μου πεις ότι έχεις κοπέλα και ότι είσαι ερωτευμένος, δεν θα με πειράξει. Το μάθες? Ναι. Και σε ένα αχθοφόρο σου το είπε? Όχι. Η Μαρίνα. Ειλικρινά δεν ξέρεις πόσο χαρούμενη με έκανες. Το ήξερα θα σ' αρέσει. Γι' αυτό σου είπα. Και πολύ καλά έκανες. Θέλουμε χρόνο οι δυο μας. Ειδικά εγώ. Εγώ να σου πω την αλήθεια, νιστάζω λίγο, θα ήθελα να κοιμηθώ έτσι, να ξεκουραστώ. Αλλά έλα να σε ανανουρίσω. Εντάξει, νιστάζω είπαμε, αν με ανανουρίσεις μπορεί και να με ξυπνήσεις. Καλά δεν καταλαβαίνεις ή δεν σ' αρέσω. Τι εννοείς? Ξέρω εγώ. Μ' αρέσει, είσαι πολύ όμορφη. Γιατί το λες αυτό? Η Ναταλία. Της είπα να έρθει να πάρει τα ρούχα της. Ήρθα να πάρω τα ρούχα, συγγνώμη που δεν πήρα τηλέφωνο. Εντάξει, μεταξύ μας. Πω να σου αφέρω. Γιατί δεν μιλάς? Να ρωτιέμαι, γιατί η Μαρίνα να πει τέτοιο ψέμα? Τι εννοείς, ψέμα είναι? Ναι, το ίδιο ψέμα που είπε και σε μένα. Τυχαίο. Δεν ξέρω, τι να πω. Άσε, θα μάθω εγώ γιατί είπε αυτό το ψέμα. Τι σημασία έχει, άστο. Σημασία έχει ότι λύθηκε αυτή η παρεξήγηση. Ας πω, πάμε για κανένα φαΐ, σαν φίλοι. Θα δούμε. Τώρα, φεύγω εγώ. Καλά να περάσεις απόψε. Ευχαριστώ. Θα με είσαι έψαχνας. Αφήσ' με ήσυχο, σε παρακαλώ. Όχι, δεν μου πεις γιατί το έκαμες τον που έκανες. Δεν ήξερα τίποτα, αφήσ' με να κάνουμε τη Κοίτα, αν δεν μου πεις γιατί το έκαμες, τότε θα πω στη διεύθυνση και θα τους πω ότι μου κόψες το πορτοφόλι. Συνεννοηθήκαμε? Αμωρό, είσαι σίγουρο ότι δεν θες να έρθεις μαζί μου, Ναι.